Αλλά τι έχεις να δηλώσεις για το Λιλοτούδα? Ποια είδος. Χωρίς το πράγμα είναι. Είναι πολλά ωραία. Είναι σωστή παραγήμωση. Έλα ρε. Σωστή παραγέμωση. Μα τι πούμε. Μαρμούλα. Κόνια. Λάμπρος, ο οικοδεσπότης. Λάμπρος. Συνέχιζε ρε εκφωνήτη. Παύλος, ο Ψισταριάς. Παρακάτω. Τέλειος, ο Φανταούλας. Εντάξει όλα, καλά, καλά. Κονιά. Ήταν η επιτάς. Ήταν η επιτάς. Αχ, μα. Έλα. Άντε κοπέγγια. Αφού φάνε. Πώς θέλεις κουνιά. Ωριού! Ωριού! Αυτά ξέραμε τα πράγματα μας κάτι. Ωραία δεν είναι κάτι σαν καλή το χάνει το πράγμα το. Καλά ρε, κύκλα τι τώρα είναι αυτερά. Το βάλε την κύκλα.